Στο πρώτο λοιπόν demonstration θα κάνουμε την εγκατάσταση ενός καινούριου nano server. Αυτό που έχουμε αυτή τη στιγμή είναι ένας Windows Server 2016, ο London DC1, στον οποίο έχουμε βάλει το δισκάκι της εγκατάστασης του Windows Server. Βλέπουμε λοιπόν ότι μέσα στο DVD της εγκατάστασης υπάρχει ένας φάκελος που ονομάζεται Nano Server. Μέσα σε αυτό το φάκελο βρίσκονται κάποια έτοιμα PowerShell scripts που μας έχει δώσει η Microsoft, όπως επίσης βρίσκονται και τα διάφορα packages. Όταν μιλάμε για packages εννοούμε τους διαφορετικούς ρόλους τους οποίους μπορούμε να εγκαταστήσουμε και ουσιαστικά να ενσωματώσουμε σε ένα καινούριο image nano server που θα δημιουργήσουμε. Επίσης θα δείτε ότι υπάρχει και ένα έτοιμο PowerShell scriptάκι, το Nano Server Image Generator, το οποίο θα αναλάβει να μας δημιουργήσει αυτό το image, και αν το δούμε αυτό το scriptάκι βλέπετε ότι είναι έτοιμο. Θα μας δημιουργήσει λοιπόν από το nanoserver.wim, το αρχικό image το οποίο υπάρχει για την εγκατάσταση nano server, ένα άλλο VHDX αρχείο, έναν virtual δίσκο ουσιαστικά, τον οποίο θα τον χρησιμοποιήσουμε μετά για να σηκώσουμε ένα virtual μηχάνημα με nano server. Βλέπετε επίσης ότι μέσα σε αυτό το PowerShell script υπάρχουν και σαν μεταβλητές όλοι οι διάφοροι ρόλοι οι οποίοι μπορούν να εγκατασταθούν, τα λεγόμενα packages τα οποία υποστηρίζει ο nano server. Αυτό λοιπόν που θα κάνουμε θα είναι καταρχήν να δημιουργήσουμε στον δίσκο ενός Windows Server 2016 που έχουμε εδώ ένα καινούριο φάκελο, ώστε να αντιγράψουμε όλα αυτά τα αρχεία. Αυτό λοιπόν θα το κάνουμε με ένα PowerShell, το οποίο θα το τρέξουμε σαν administrators, και εδώ λοιπόν θα βγούμε στο root folder του δίσκου C και θα φτιάξουμε ένα φάκελο που θα ονομάζεται Nano. Δημιουργήθηκε λοιπόν ο καινούριος φάκελος. Μέσα σε αυτόν τον καινούριο φάκελο θα αντιγράψουμε όλα τα αρχεία όπως αυτά υπάρχουν μέσα στον φάκελο Nano Server από το DVD των Windows. Παίρνω λοιπόν με copy τη συγκεκριμένη εντολή και την εκτελώ και βλέπουμε ότι αντιγράφονται όλα τα αρχεία, και αμέσως μετά θα πρέπει να τρέξουμε την εντολή import module, ώστε να κάνουμε import το σχετικό module στο PowerShell, ώστε να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα καινούριο VHDX αρχείο. Κάνω λοιπόν copy από εδώ την εντολή import module, όπου και την εκτελώ. Εκτελείται λοιπόν. Και αμέσως μετά αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να τρέξουμε την εντολή New Nano Server Image. Αυτή η εντολή λοιπόν θα χρησιμοποιήσει τα αρχεία που έχουμε μέσα από τον φάκελο Nano τον οποίο δημιουργήσαμε, ώστε να μπορέσει να μας δημιουργήσει ένα καινούριο VHDX αρχείο όπως βλέπετε εδώ, και μέσα σε αυτό το VHDX αρχείο θα συμπεριλάβουμε και τους drivers οι οποίοι απαιτούνται για να ξεκινήσει ο Nano Server. Θα δηλώσουμε επίσης και το όνομα του καινούριου Nano Server που θέλουμε να δημιουργήσουμε, όπως επίσης και τα packages τα οποία θέλουμε να συμπεριλάβουμε. Παρατηρήστε ότι σε αυτό το καινούριο image που θα φτιάξουμε ενός Nano Server θα συμπεριλάβουμε το package το οποίο είναι ο IIS, ώστε να μπορέσουμε να μετατρέψουμε αυτόν τον Nano Server σε web servers. Κάνω λοιπόν copy όλη αυτή την εντολή από εδώ και την τρέχω μέσα στο PowerShell παράθυρο που έχω ετοιμάσει. Τρέχουμε λοιπόν την εντολή, αμέσως μας ζητάει το password του administrator, το οποίο και πληκτρολογώ, και βλέπουμε ότι ξεκινάει η εκτέλεση του script. Αμέσως μετά την εκτέλεση του script θα έχουμε κάποια καινούρια αρχεία μέσα στο φάκελο Nano. Περιμένουμε λοιπόν να εκτελεστεί το script. Βλέπετε ότι το script επίσης μας μετατρέπει το WIM αρχείο το οποίο υπάρχει μέσα στο δισκάκι εγκατάσταση του Windows Server 2016 σε VHDX αρχείο. Κάνει λοιπόν το conversion του image, το οποίο θα πάρει λίγη ώρα. Βλέπετε ότι δημιουργείται το VHDX αρχείο και γίνεται attach, ώστε να μπορέσουμε μέσα εκεί να βάλουμε τα packages τα οποία έχουμε καθορίσει. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε καθορίσει ότι θέλουμε να βάλουμε το package του IIS.
initializing ο δίσκος, γίνεται format επίσης. Βλέπετε πως το script έχει φροντίσει να ετοιμάσει όλο το καινούριο image. Applying image to VHDX. Προχωράμε. Προστίθεται και ο IIS μέσα στο συγκεκριμένο image και όλα τα υπόλοιπα packages τα οποία από default είναι απαραίτητα. Και βλέπουμε ότι το script έχει ολοκληρωθεί. Μας έχει δημιουργήσει και ένα log file το οποίο μπορούμε να εξετάσουμε για να δούμε αν έχει γίνει σωστά η δημιουργία ενός καινούριου nano server image. Αμέσως μετά τη δημιουργία του image μπορούμε να μπούμε στο φάκελο nano που δημιουργήσαμε στο δίσκο C και εδώ θα δούμε ότι έχει δημιουργηθεί ένα VHDX αρχείο μεγέθους περίπου 626 GB, το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να δημιουργήσουμε ένα καινούριο virtual machine. Επίσης παρατηρείτε ότι έχει δημιουργηθεί και ένα ακόμα VHDX αρχείο, το οποίο είναι ελαφρά λίγο μεγαλύτερο από το αρχικό, το οποίο ουσιαστικά θα περιέχει μέσα και τον ρόλο τον οποίο θέλουμε να συμπεριλάβουμε. Όπως μπορείτε να δείτε εδώ ότι έχει δημιουργηθεί, υπάρχει μάλλον και το original, το WIM αρχείο, που χρησιμοποιήθηκε για την εγκατάσταση του nano server, το οποίο μπορείτε να δείτε πόσο μικρό είναι 134 περίπου megabyte. Το virtual μηχάνημα το οποίο δημιουργήσαμε αμέσως μετά είναι αυτός ο nano server 1. Αυτή είναι και η αρχική οθόνη του nano server, όπου θα πρέπει να πληκτρολογήσουμε εδώ το username του administrator και με το tab πλήκτρο να πάμε στην από κάτω γραμμή και να πληκτρολογήσουμε το password το οποίο δηλώσαμε κατά την εγκατάσταση, και πατώντας Enter βλέπετε ότι κάνουμε login μέσα στην Nano Server Recovery Console. Αυτό που βλέπουμε ουσιαστικά από εδώ είναι το computer name, είναι Nano Server 1. Βλέπουμε ότι το μηχάνημα ανήκει σε ένα where group. Έχουμε κάποιες πληροφορίες για το time zone, όπως επίσης βλέπουμε και την IP διεύθυνση και την IP version 6 που έχει πάρει αυτός ο Nano Server. Εάν πατήσουμε Tab μέχρι που να κατεβούμε στο Networking, βλέπετε εδώ είναι επιλεγμένο το Networking, πατώντας Enter μπορούμε να έχουμε μια εικόνα για τις κάρτες δικτύου που έχει αυτός ο Nano Server. Βλέπετε ότι έχει μια και μοναδική κάρτα δικτύου η οποία είναι και επιλεγμένη. Αν πατήσω Enter σε αυτή την κάρτα δικτύου έχουμε τη δυνατότητα να δούμε όλες τις πληροφορίες σχετικά με το δίκτυο του μηχανήματος. Βλέπετε λοιπόν ότι αυτό το συγκεκριμένο μηχάνημα παίρνει διεύθυνση από έναν μάλλον βλέπετε ότι έχει την διεύθυνση 172.16.0.160 και επίσης όντως βλέπετε ότι αυτό το μηχάνημα παίρνει διεύθυνση από DHCP. Θυμόμαστε εδώ πολύ απλά για το επόμενο demo ότι η διεύθυνση του Nano είναι η 172.16.0.160, την οποία θα τη χρησιμοποιήσουμε στο επόμενο demonstration. Εδώ επίσης μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι αν πατήσουμε το πλήκτρο F11 μπαίνουμε στις ρυθμίσεις του IP version 4, όπου βλέπουμε ουσιαστικά ότι όντως ο Nano Server παίρνει διεύθυνση από DHCP. Το επόμενο demo είναι το configuration που θα κάνουμε στον Nano Server, τον οποίο έχουμε ήδη και τρέχει. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε αυτό τον Nano Server στο domain, όπου domain controller έχουμε το London DC1. Για να το κάνουμε αυτό πρέπει να χρησιμοποιήσουμε την εντολή djoin. Όσοι από σας έχετε παρακολουθήσει τα σεμινάρια για τον Windows Server 2012 R2, εκεί είχαμε πει ότι η εντολή djoin είναι η λεγόμενη offline domain join, που σημαίνει ότι μπορούμε να βάλουμε στο domain κάποιο μηχάνημα το οποίο δεν έχει άμεση δικτυακή επαφή με τον domain controller. Η ίδια ακριβώς εντολή μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να βάλουμε τον Nano Server στο domain, από την άποψη ότι δεν έχουμε αυτό το γραφικό περιβάλλον το οποίο είμαστε συνηθισμένοι να χρησιμοποιούμε. Προκειμένου λοιπόν να
βάλουμε τον nano server στο domain, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να τρέξουμε αυτή την εντολή djoin που βλέπετε εδώ, η οποία εντολή djoin θα μας δημιουργήσει ένα text αρχείο, το λεγόμενο offline domain join blob αρχείο, το οποίο μετά θα το αντιγράψουμε στο nano server και θα το χρησιμοποιήσουμε για να τον βάλουμε στο domain. Τρέχουμε λοιπόν πρώτα αυτή την συγκεκριμένη εντολή στο ίδιο PowerShell παράθυρο. Βλέπετε λοιπόν ότι ξεκινάει το provisioning του υπολογιστή. Μας λέει λοιπόν ότι επιτυχώς δημιουργήθηκε αυτό το αρχείο που θέλαμε. Το επόμενο βήμα είναι να συνδεθούμε στον nano server για να μπορέσουμε να κάνουμε copy αυτό το συγκεκριμένο αρχείο στο δίσκο του. Για να το κάνουμε αυτό πρέπει να προσθέσουμε την IP διεύθυνση του nano server στους λεγόμενους trusted hosts και για να γίνει αυτό πρέπει να χρησιμοποιήσουμε την εντολή setitemwsman, όπου εδώ βλέπετε δηλώνουμε την IP διεύθυνση που είχαμε δει νωρίτερα, την οποία έχει ο nano server. Παίρνουμε λοιπόν με copy αυτή τη συγκεκριμένη εντολή και την εκτελούμε. Οπότε ο 172.16.0.160 ο nano server ανήκει στους trusted hosts. Εδώ πρέπει να απαντήσουμε yes, ώστε να μπει μέσα στους trusted hosts και αμέσως μετά πρέπει να βάλουμε την IP διεύθυνση του nano server σαν μια μεταβλητή. Βλέπουμε λοιπόν ότι θα χρησιμοποιήσω την μεταβλητή IP, ώστε μετά αυτή τη μεταβλητή να την χρησιμοποιώ σε όλες τις υπόλοιπες PowerShell εντολές οι οποίες θα εκτελέσω. Προσθέτω λοιπόν τη διεύθυνση του nano server εδώ σαν μεταβλητή και μετά αυτό που θα κάνω θα είναι να συνδεθώ remotely με ένα PowerShell remote στον nano server. Για να το κάνω αυτό θα χρησιμοποιήσω την εντολή enter ps session και βλέπετε ότι βάζω πλέον σαν μεταβλητή την IP διεύθυνση του nano server και θα συνδεθώ σαν administrator. Παίρνοντας λοιπόν στο PowerShell εδώ, τρέχω τη συγκεκριμένη εντολή, όπου ουσιαστικά πρέπει να δηλώσω εδώ το password για τον nano server. Εδώ λοιπόν θα πληκτρολογήσω το γνωστό password και εκτελείται η συγκεκριμένη εντολή και ανοίγω ουσιαστικά ένα remote PowerShell session με τον nano server. Περιμένουμε λίγο για να γίνει η σύνδεση. Και βλέπετε λοιπόν ότι η σύνδεση εδώ έχει γίνει. Πλέον μπορώ να πω ότι είμαι με PowerShell remotely στον nano server, όπου το επόμενο βήμα εδώ είναι να ανοίξω το file sharing, να ανοίξω ένα firewall rule στο nano server, ώστε να μπορέσω να κάνω copy και paste αρχείων από τον London DC1 στο nano server. Για να το κάνω αυτό θα χρησιμοποιήσω την εντολή netsh advanced firewall, όπου βλέπετε ότι ενεργοποιούμε το file and printer sharing εδώ. Άρα λοιπόν τρέχω και αυτήν τη συγκεκριμένη εντολή ώστε να δημιουργηθεί το firewall rule. Βλέπετε ότι δημιουργήθηκε και το επόμενο βήμα είναι να βγω από αυτό το PowerShell session. Άρα λοιπόν εδώ θα πληκτρολογήσω exit ps session και έχω γυρίσει πάλι στον London DC1. Αφού λοιπόν έχω ανοίξει το File and Printer Sharing, μπορώ να συνδεθώ στο σκληρό δίσκο του nano server, τρέχοντας την εντολή netuse και δίνοντας το γράμμα Z σαν δικτυακό γράμμα, ώστε να μπορώ να συνδεθώ στο δίσκο του nano server. Έχω λοιπόν συνδεθεί χρησιμοποιώντας το γράμμα Z. Και εδώ λοιπόν αυτό που μένει να κάνω είναι να αντιγράψω αυτό το blob αρχείο, αυτό το αρχείο που είχα δημιουργήσει όταν έτρεξα την εντολή djoin, προκειμένου να το έχει ο nano server στο δίσκο του. Κάνω λοιπόν ένα copy αυτό το συγκεκριμένο αρχείο. Κάνοντας λοιπόν copy, βλέπουμε ότι δεν αντιγράφτηκε, μισό λεπτό, και δεν αντιγράφτηκε φυσικά γιατί ξέχασα να μπω στο γράμμα Z, το οποίο ουσιαστικά αντιστοιχεί στον nano server. Τώρα λοιπόν κάνω copy το αρχείο και έχει γίνει copy και αμέσως μετά μπορώ πάλι να συνδεθώ στον nano server τρέχοντας πάλι μία
Enter PSSession εντολή. Συνδέομαι λοιπόν ξανά πάλι στον Nano Server. Βάζω το password για τον Nano Server. Έχω λοιπόν συνδεθεί πάνω στο Nano Server. Αυτό που πρέπει να κάνω είναι να πάω στο root του δίσκου. Εδώ λοιπόν αν κάνω ένα dir θα δείτε ότι υπάρχει αυτό το object αρχείο το οποίο θα χρησιμοποιηθεί για να μπει ο Nano Server στο domain. Ο Nano Server για να μπει στο domain θα μπει με την εντολή djoin request offline domain join, όπου ουσιαστικά θα του πω να πάει και να διαβάσει αυτό το συγκεκριμένο αρχείο. Άρα τρέχω λοιπόν από το remote PowerShell ένα request offline domain join. Μου λέει λοιπόν ότι έγινε με επιτυχία. Αυτό που χρειάζεται είναι restart του Nano Server. Για να γίνει λοιπόν restart το Nano Server θα πληκτρολογήσω κλασικά την εντολή shutdown restart και μετά από 5 δευτερόλεπτα ώστε να γίνει το restart του Nano Server. Κάνω λοιπόν το restart. Αν πάω δίπλα στο Nano Server μπορείτε να δείτε ότι μετά από λίγο θα κάνει ένα restart. Βλέπετε φαίνεται ότι κάνει όντως restart το συγκεκριμένο μηχάνημα. Όπως επίσης μπορείτε να δείτε και πόσο γρήγορα θα ξεκινήσει. Ο Nano Server έχει ξεκινήσει, όμως εγώ θα γυρίσω λίγο πάλι στον London DC1 ώστε να δούμε όντως αν υπάρχουν τα features εγκατεστημένα, οι ρόλοι οι οποίοι ζητήσαμε πιο πριν. Εδώ κλείνω το PowerShell το οποίο χρησιμοποίησα για να ανοίξω ένα καινούριο PowerShell. Θα μπω λοιπόν σε ένα command prompt σαν administrator, PowerShell σαν administrator. Οπότε από εδώ θα δοκιμάσουμε remotely να δούμε τα features τα οποία έχει ο συγκεκριμένος Nano Server. Τρέχω λοιπόν την εντολή get windows feature. Ωραία. Και δηλώνω ότι θέλω να δω τα features που έχει ο Nano SVR 1. Αυτό μπορώ να το κάνω πλέον γιατί ο Nano Server ανήκει στο domain, άρα λοιπόν σαν domain administrator έχω απομακρυσμένη πρόσβαση. Βλέπετε λοιπόν ότι τα features τα οποία έχει εγκατεστημένο ο Nano Server είναι τα File and Storage Services. Υπάρχει επίσης PowerShell εγκατεστημένο, έκδοση 3. Και αυτό που μπορώ να κάνω είναι να εγκαταστήσω ένα καινούριο feature με την εντολή install Windows feature. Το feature το οποίο θέλω να εγκαταστήσω στον Nano Server θα είναι το File Server Feature, το πλήρες File Server. Βλέπετε ότι εδώ το File Server Feature δεν είναι εγκατεστημένο. Πάω λοιπόν και του λέω ότι θέλω να εγκαταστήσω το File Server όλο. Επίσης πάλι στον υπολογιστή βάζω λοιπόν το όνομά του Nano Pavla SVR 1 και βλέπετε ότι εγκαθίσταται το feature remotely, όπου μόλις εγκατασταθεί το feature θα τρέξω πάλι την εντολή get windows feature για να δω αν όντως έχει αλλάξει κάτι. Ξεκινάει η εγκατάσταση. Ολοκληρώθηκε η εγκατάσταση. Αυτό λοιπόν που μπορώ να κάνω είναι να τρέξω πάλι την εντολή get windows feature, όπου εδώ θα δείτε ότι πλέον ο file server ρόλος είναι εγκατεστημένος και βλέπετε το όνομά του ήταν ακριβώς αυτό, γι' αυτό το λόγο και το πληκτρολόγησα ακριβώς με τον ίδιο τρόπο πάνω στην εντολή PowerShell που έτρεξα. Τώρα, αυτό που μπορώ να κάνω εδώ είναι να δοκιμάσω πάλι να βάλω μία μεταβλητή, απλά να ελέγξουμε λίγο αν η IP διεύθυνση του Nano Server έχει μείνει η ίδια. Μπαίνοντας στην κονσόλα του Nano Server μπορείτε να δείτε ότι πλέον ανήκει στο domain adatum.com και η IP διεύθυνση του δεν έχει αλλάξει, αλλά χαρακινώντας πάλι πίσω στον London DC1, αυτό που μπορώ να κάνω είναι να δηλώσω πάλι την IP διεύθυνσή του σαν μεταβλητή 0
160. Απλά να βάλουμε και τα εισαγωγικά εδώ. Δίνω λοιπόν τη διεύθυνση του Nano Server σαν μεταβλητή και θα ξαναμπω με ένα PowerShell session, ένα remote session. Μπαίνω λοιπόν remotely στον Nano Server, βάζω το password και αμέσως μετά θα τρέξουμε την εντολή getNet IP address για να δούμε ποια είναι όντως η IP διεύθυνση του Nano Server. Αυτό περισσότερο το τρέχουμε για να δούμε τις remote δυνατότητες που έχουμε όταν διαχειριζόμαστε έναν Nano Server. Τρέχω λοιπόν την εντολή getNet IP address. Ούτως ή άλλως βέβαια βλέπουμε εδώ ότι η διεύθυνσή του ήταν 172.16.0.160. Εδώ έχουμε και κάποιες επιπλέον πληροφορίες. Το getNet IP address είναι σαν να τρέχουμε ένα ipconfig/all πάνω σε αυτόν τον Nano. Και μία ακόμα εντολή που μπορούμε να τρέξουμε είναι η bcd edit, ώστε να μας δείξει όλες τις εγγραφές που υπάρχουν στον boot manager του Nano Server. Βλέπετε λοιπόν ότι η εγγραφή η οποία χρησιμοποιείται, η οποία υπάρχει μέσα στον bootloader, είναι αυτή εδώ η συγκεκριμένη. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε λοιπόν είναι να τρέξουμε ένα netshare επίσης για να δούμε αν τυχόν μοιράζει ο Nano Server κάποια folder στο δίκτυο. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει κλασικά μοιρασμένο το C δολάριο, το IPC δολάριο και το admin δολάριο όπως σε όλους τους servers. Και τώρα, μιας που ξέρουμε ότι ο Nano Server ανήκει στο domain, θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε τον Server Manager για να τον διαχειριστούμε remotely. Άρα λοιπόν εδώ στους All Servers θα πάμε και θα τον προσθέσουμε. Κάνουμε λοιπόν ένα δεξί κλικ στους All Servers, Add Servers, και αυτό που θα κάνουμε λοιπόν θα είναι μέσα από το Active Directory να κάνουμε ένα Find Now για να δούμε ότι ο Nano Server υπάρχει στη λίστα. Τον προσθέτουμε λοιπόν στους servers που θέλουμε να διαχειριστούμε και επιλέγουμε OK. Βλέπετε λοιπόν ότι ο Server Manager συνδέεται με τον Nano Server εδώ. Άρα λοιπόν έχουμε τη δυνατότητα πλέον να τον διαχειριστούμε, και επίσης αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να μπούμε στα File and Storage Services για να δούμε επίσης ότι και εδώ φαίνεται ο Nano Server. Θα μπορούσαμε, αν πάμε στα shares εδώ, να δημιουργήσουμε ένα καινούριο share πάνω στο Nano Server, κάνοντας το remotely χρησιμοποιώντας τον Server Manager. Πηγαίνουμε λοιπόν και λέμε από εδώ ένα tasks new share, επιλέγουμε SMB share quick, έτσι ακριβώς όπως είναι. Προχωράμε λοιπόν, διαλέγουμε τον Nano Server από την λίστα και επιλέγουμε next. Το share name θα ονομάζεται data, η διαδρομή του θα είναι αυτή, επιλέγουμε next και πλέον προχωρώντας με το next εδώ μπορούμε να αφήσουμε τα permissions έτσι όπως είναι, next, create, και έχουμε δημιουργήσει ένα share πολύ εύκολα remotely στον Nano Server. Να δείξουμε επίσης εδώ ότι θα μπορούσαμε να προσθέσουμε ρόλους και features πάνω στον Nano Server. Αν κατέβουμε κάτω εδώ χαμηλά στον Server Manager, βλέπουμε καταρχήν και τα services που τρέχει ο Nano Server, και αν κατέβουμε ακόμα παρακάτω, όταν θα φτάσουμε στους ρόλους και στα features, μπορούμε να δούμε λοιπόν τι ρόλους έχει εγκατεστημένους, και από εδώ θα μπορούσαμε να του πούμε Add Roles and Features, ώστε να ξεκινήσει ο Wizard, και μέσα από τον Wizard θα έχουμε την δυνατότητα, διαλέγοντας τον Nano Server, να προσθέσουμε κάποιον από τους ρόλους οι οποίοι είναι διαθέσιμοι. Βλέπετε εδώ όμως από τη λίστα εμφανίζεται μόνο
ο file server όλος, γιατί όταν εγκαταστήσαμε το nano server, όταν δημιουργήσαμε το image του nano server, δεν είχαμε προσθέσει κάποια επιπλέον packages για να υπάρχουν εδώ σαν ρόλοι. Βλέπετε όμως ότι αυτό που θα μπορούσαμε να προσθέσουμε είναι το data duplication, όπως επίσης θα μπορούσαμε να μετατρέψουμε και αυτό το nano server σαν ένα nice cozy target server. Αυτά λοιπόν προς το παρόν για τον nano server.